άξιος, άξιος. Θα σας διαβάσω αυτά τα λίγα, με πολύ αγάπη όμως. Απευθύνομαι σε όλους εσάς, απόγονους κληρονόμους του Μεγίστου. Αδερφοί και αδερφές που δακρύσατε καθαρίζοντας κρεμμύδια, που ζεματιστήκατε τηγανίζοντας, που κατακαήκατε φουρνίζοντας, καψαλιστήκατε από φωτιές, κατακοπήκατε από μαχαίρια, κοψομισιαστήκατε σηκώνοντας βαριές κατσαρόλες. Εάν όλα όσα συνέβησαν τότε τα έκανε για να δώσει χαρά, τη χαρά της νίκης στα Σούσα, θυμάμαι, ο Δαρείος με μια πανστρατιά από πάνωπλους υπερόπτες που τόλμησαν να σκεφτούν πως μπορούν να σταματήσουν τον οργασμό ενός βουκεφάλα. Πέρσες, άφραχτος κήπος, έρμα λάχανα. Δηλαδή. 1 ευρώ θέλω, ρε φίλε. Ο Βουκεφάλας. Δώσε μου ένα Ναι. ευράκι, σε παρακαλώ πολύ. Το περήφανο Άτι. Δώσε μου ένα ευρώ λίγο, σε θα αφήσει την παρακαλώ. τελευταία του πνοή στην ιδέα του διψασμένου για αίμα ελέφαντα. Κάνε μου μια χάρη, ρε φίλε, να σηκωθώ να φύγω. Ένα ψηλό σου ζητάω, δηλαδή δεν Κοίταξέ είναι το. δύσκολο. Δεν είναι απλώς ένα άλογο. Γιατί με κάνεις τώρα τέτοια σχέδια να πούμε. Σε καταλαβαίνω. Καταλαβαίνω πλήρως τον τελείριο θαυμασμού στο πρόσωπό του. Στο πρόσωπο του αλόγου. Έλα. Έλα. Περπάτα στο δρόμο που χάραξε αυτός ο... Δεν τολμώ να πω το όνομά του εγώ, ο ταπεινός. Δεν μπορώ. Σαν να ήταν χθες που στρατηγοί, αδελφοί, συμπολεμιστές μαζεύτηκαν πάνω από το τιμοθάνατο κορμί του δοξασμένου βασιλιά. Ναι. Για να του συμπαρασταθούν, γιατί τον συμπονούν και λυπούνται δήθεν. Τραγικό. Κύπελο, τι έγινε? Κύπελο, Πανετολικός Δόξα Κρανούλας, ημίχρονο, άσο τελικό. Τσέλσι Λίβερπουλ. Α, δύσκολο. Και μετά σιγή, η απόλυτη σιγή του μεγάλου ταξιδιού στον άλλο σκοτεινό κόσμο που διαφεντεύει ο Άδης. Αλέξανδρε, στρατηγέ, ηγέτη, συμπολεμιστή, αδερφέ, πατέρα και πρόγονέ μας. Πού να είσαι τώρα? Να είχα μια παγωμένη μπύρα τώρα. Ρε αδερφέ, να πούμε, σου λέω, δώσε μου 1 ευρώ, θα σώσεις, το έχω μεγάλη ανάγκη, σε παρακαλώ, να πούμε. Βοήθησε με, είμαι χαμένο κορμί, εντάξει, ξέρω έσφαλα, αλλά μην με πετάς, ρε φίλε, βοήθησέ με, σε παρακαλώ.